Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιό μας τον κύριο Γιάννο Χαραλαμπίδη, καθηγητή Διεθνών Σχέσεων και Στρατηγικής, συγγραφέα και δημοσιογράφο από την Κύπρο μας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Χαιρετίζουμε τους τηλεθεατές σας. Ας ξεκινήσουμε, αν θέλετε, από την ευρύτερη περιοχή μας, από τα διεθνή θέματα, Μέση Ανατολή. Με τις κινήσεις του το Ισραήλ φαίνεται να αλλάζει την πορεία και την έννοια του πολέμου και να απομακρύνεται η εκεχηρία όσο πάει και περισσότερο. Αυτό πού θεωρείτε ότι θα οδηγήσει την κατάσταση και με ποιον τρόπο θα εμπλέξει ενδεχομένως την Ελλάδα και την Κύπρο, ή θα αποβεί και θετικό ενδεχομένως για την Ελλάδα και την Κύπρο? Εδώ έχουμε ένα πόλεμο ο οποίος ξεκίνησε από μια τρομοκρατική επίθεση τον Οκτώβριο του 2023. Και το Ισραήλ έχει πάρει ορισμένες στρατηγικές αποφάσεις. Δηλαδή να καθαρίσει την ιστορία που υπάρχει στη Γάζα σε βάρος της Χαμάς, η οποία είναι η φωλιά της απειλής, και η δεύτερη είναι στην περιοχή του Λιβάνου με τη Χεσπολάχ. Είναι δύο τρομοκρατικές οργανώσεις, άρα ο πόλεμος είναι μεταξύ ενός κράτους και τρομοκρατικών οργανώσεων, όμως ειδικώς η Χεσπολάχ είναι οργανωμένη σε κρατικές δομές, εθνικές δομές, δηλαδή δεν είναι ένας στρατός οποιοσδήποτε, ο οποίος έχει την πλήρη στήριξη του Ιράν. Το παιχνίδι στη Μέση Ανατολή δεν είναι μεταξύ μόνο του Ισραήλ και της Χαμάς και της Χεσπολάχ, είναι μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν, το οποίο Ιράν επιδιώκει να αναδειχθεί ως η μεγαλύτερη δύναμη στο μουσουλμανικό κόσμο, είτε είναι Σουνίτες είτε είναι Σιήτες. Και το Ισραήλ, ακριβώς επειδή θεωρεί ότι υπάρχουν δύο φωλιές απειλής και διότι είχε δείξει μια χαλαρή συμπεριφορά κατά το παρελθόν, υιοθετεί κατά την άποψή μου την πολιτική του zero sum game. Δηλαδή αντιστρέφει αυτό που λένε οι Άραβες, ότι, και ειδικά οι τρομοκρατικές οργανώσεις, ότι θα εξαφανίσουμε το Ισραήλ από το χάρτη. Άρα λέει θα εξαφανίσω τη Χαμάς και τη Χεσπολάχ. Πιστεύω ότι ούτε η Χαμάς θα εξαφανιστεί, ούτε η Χεσπολάχ θα εξαφανιστεί, ούτε το Ισραήλ θα εξαφανιστεί. Απλώς θα γίνει μια αποδυνάμωση για να μπορεί να υπερισχύσει το Ισραήλ και πάλι στην περιοχή και ταυτοχρόνως να αποδυναμωθεί το Ιράν. Το Ισραήλ πλέον έχει μπει, όπως και ο πόλεμος στη Γάζα και τώρα στα βόρεια του Λιβάνου, στο λεγόμενο πόλεμο του artificial intelligence, δηλαδή της τεχνητής νοημοσύνης, ή καλύτερα σε ένα πόλεμο συνδυασμό μεταξύ συμβατικού πολέμου και τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτό είναι ιδιαίτερος σημαντικό, διότι φαίνεται ότι στο Ισραήλ αλλά και στην περιοχή της Ουκρανίας αλλάζει ο πόλεμος. Τι σημαίνει πόλεμος το artificial intelligence ή της τεχνητής νοημοσύνης? Έχουμε drones πλέον, τα οποία λειτουργούν αυτόνομα. Γι' αυτό και ονομάζονται autonomous weapons. Δηλαδή, είναι πολύ περιορισμένη κάτω του 20% η παρέμβαση του ανθρώπου. Έχουμε τα λεγόμενα περιφερόμενα πυρομαχικά, τα οποία είχαμε γνωρίσει για πρώτη φορά στον πόλεμο στην Αρμενία με το Αζερμπαϊτζάν, που ονομάζουν τα περιφερόμενα διότι εκτός της αυτονομίας τους είναι προγραμματισμένα για να βρίσκουν στόχους. Αυτά όλα αποτυπώνονται στην πράξη ως εξής. Πρώτον, είδαμε την επιτυχία με την οποία αντιμετώπισαν οι Ισραηλινοί την επίθεση των Ιρανών με το Iron Dome, το οποίο είναι ένα κλασικό πλέον οπλικό σύστημα τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, οι υπολογισμοί δεν γίνονται από τον ανθρώπινο παράγοντα. Επιλέγει και τους στόχους, γνωρίζει πού θα καταλήξουν οι στόχοι και επιλέγει πότε θα χτυπήσει, χωρίς τον ανθρώπινο παράγοντα. Δεύτερο, στα λαγούμια ή στα τούνελ της Χαμάς έχουν χρησιμοποιηθεί ντρόουν που μπορούν να χαρτογραφούν τα λαγούμια και τα τούνελ και στη συνέχεια να στέλνουν άλλα ντρόουν για να έχουν το ρόλο του εκτελεστή. Συνεπώς, τα πράγματα έχουν αλλάξει στον πόλεμο και πλέον προσφάτως οι Ισραηλινοί μαζί με τους Αμερικανούς έχουν κάνει δοκιμές για το λεγόμενο laser. Μετά δηλαδή αυτό που λέμε Iron Dome, υπάρχει το Iron Beam, δηλαδή θα χτυπούν τα drones του Ιράν με λέιζερ. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει απεριόριστος αριθμός πυρομαχικών. Πάμε δηλαδή σε μια εποχή η οποία κάποτε ήταν ο πόλεμος των άστρων, ο οποίος γίνεται πόλεμος στη γη.
και αυτός μπορεί να εξελιχθεί στη Μέση Ανατολή. Το Ισραήλ δεν πιστεύω ότι θα σταματήσει μέχρι το ίδιο να εκτιμήσει ότι η απειλή από τη Χαμάς και η απειλή από τη Χεσπολάχ έχει εκλείψει. Είναι ένα στοίχημα άλλωστε και του ιδίου του Νετανιάχου, αλλά και ολόκληρου του πολιτικού συστήματος, ανεξαρτήτως αν είναι στο προοδευτικό στρατόπεδο ή στο συντηρητικό. Για την Κύπρο και την Ελλάδα θέλετε να μάθετε. Η Κύπρος εκ των πραγμάτων είναι εν δυνάμει απειλή. Είναι υπό απειλή λόγω των Βρετανικών βάσεων και διότι η Τουρκία μας απειλεί μέσω της Χεσπολάχ. Δηλαδή ισχυρίζεται ότι συνεργαζόμαστε μαζί με τους Ισραηλινούς, άρα όσοι είναι συνεργάτες των Ισραηλινών είναι εχθροί της Χεσπολάχ. Στην πραγματικότητα η Τουρκία χρησιμοποιεί τη Χεσπολάχ εάν πετύχει, δηλαδή εάν την πείσει για να χτυπήσει την Κύπρο. Κατά συγκυρία, λόγω ακριβώς της συσσόρευσης μεγάλου στόλου και λόγω των βάσεων, δημιουργείται μια ατσάλινη ομπρέλα από τα αμερικανικά πολεμικά σκάφη που βρίσκονται στην περιοχή, μεταξύ των οποίων και αεροπλανοφορά που πλέουν μεταξύ της Σούδας και της περιοχής της Κύπρου, και ταυτοχρόνως υπάρχουν και άλλα ευρωπαϊκά πλοία στη UNIFIL που μπορούν ακριβώς να δημιουργήσουν μια ασπίδα, διότι οι Αμερικανοί ούτε οι Βρετανοί βεβαίως ουδόλως θα ήθελαν να δουν να χτυπά η Χεσπολάχ ή οποιαδήποτε άλλη τρομοκρατική οργάνωση της βρετανικής βάσης, διότι αυτό θα πρόκειται περί πλήγμα όχι μόνο σε βάρος του Ισραήλ, που δεν εμπλέκεται στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά του ΝΑΤΟ και ολόκληρου του δυτικού στρατοπέδου. με τον πιο επίσημο τρόπο ο Ερντογάν στον ΟΗΕ ζήτησε να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος από τη διεθνή κοινότητα. Στον ΟΗΕ το Συμβούλιο του οποίου έχει σειρά ψηφισμάτων που καταγγέλει τόσο την εισβολή, την κατοχή αλλά και την ανακήρυξη του ψευδοκράτους. Το γεγονός ότι ο Ερντογάν έκανε αυτό το βήμα, τι σημαίνει για τη διεθνή κοινότητα, πώς θα ερμηνευτεί αυτό? Η κίνηση του Ερντογάν είναι προσβολή, πρώτον, για τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, δεύτερον, για τον ίδιο τον Γενικό Γραμματέα, τρίτον, για την Κύπρο και τέταρτο για την Ελλάδα, η οποία δεν είναι μόνο μητέρα πατρίδα, αλλά είναι και εγκύτρια δύναμη. Γιατί είναι προσβολή? Διότι ζητά την αναγνώριση ενός ψευδοκράτους. Και γιατί είναι ψευδοκράτος? Διότι υπάρχουν δύο ψηφίσματα, το 541 και το 541 και 550 του Συμβουλίου Ασφαλείας, που αναφέρουν ρητός ότι δεν μπορεί αυτή η οντότητα στο βόρειο τμήμα της Κύπρου να αναγνωριστεί. Γιατί? Διότι είναι προϊόν της χρήσης και της βίας των όπλων. Δηλαδή, παραβιάζει το άρθρο 2, παράγραφος 4 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, που ρητός αναφέρει ότι απαγορεύεται η χρήση βίας, και παραπέμπει στο δόγμα Στίμψον, στην περίοδο του Μεσοπολέμου, που έλεγε ότι, του Αμερικανού Στίμψον, που έλεγε ότι δεν μπορεί να αναγνωριστεί κράτος, οντότητα ή αρχή με τη χρήση της βίας των όπλων. Άρα και το ψευδοκράτος είναι αποτέλεσμα της εισβολής, δηλαδή παραβίασης του άρθρου 2.4 και άλλων άρθρων του ΟΗΕ, όπως είναι για παράδειγμα το πρώτο άρθρο περί σεβασμού της κυριαρχίας των κρατών, την οποία η Τουρκία καταργεί, αυτήν της Κυπριακής Δημοκρατίας, του ενιαίου κράτους, για να αντικαταστήσει μερικώς δια της βίας και της χρήσης των όπλων και να εγκαθιδρύσει ένα άλλο κράτος. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Υπάρχει βεβαίως πρόσθετα ότι είναι και μια προσβολή για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί? Διότι η Κυπριακή Δημοκρατία ανετάχθη ολόκληρη στην Ευρωπαϊκή Ένωση επί τη βάση του πρωτοκόλλου 10, με αναστολή του κεκτημένου στο βόρειο κατεχόμενο τμήμα, που αναγνωρίζεται ως κατεχόμενο τμήμα, γι' αυτό και αναστέλλεται, επειδή δεν μπορούμε να ασκούμε επαρκώς κυριαρχία ως Κύπροι λόγω ακριβώς της κατοχής. Και βεβαίως υπάρχει και η αντιδήλωση της 21ης Σεπτεμβρίου του 2005, που ρητός αναφέρει ότι η Τουρκία, για να προχωρήσει στην ενταξιακή της διαδικασία, θα πρέπει να αναγνωρίσει την Κυπριακή Δημοκρατία. Και υπάρχει και κάτι άλλο. Είναι οι αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης. Είναι η μία η Κυπριακή Δημοκρατία σε βάρος της Τουρκίας, είναι η τέταρτη διακρατική προσφυγή. Και η άλλη είναι η απόφαση της Τιτίνας Λουιζίδου εναντίον της Τουρκίας. Τι αναφέρουν αυτές οι αποφάσεις? Ότι στο βόρειο κατεχόμενο τμήμα της Κύπρου δεν υπάρχουν αρχές τουρκοκυπριακές. Υπάρχει μόνο η Τουρκία, η οποία διοικεί μέσω του στρατού κατοχής. Δηλαδή, το ψευδοκράτος είναι puppet state. Άρα έχουμε το διεθνές δίκαιο, έχουμε αποφάσεις δικαστηρίου διεθνούς, έχουμε τη θεωρία του διεθνούς δικαίου στην πρακτική, δηλαδή από την εποχή του κράτους του Ματσούκου και του δόγματος Στίμψον. Συνεπώς, είναι προσβολή για τη διεθνή εννομοτάξη, για τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, και αυτό ακριβώς αποδεικνύει
την παρακμή και του ίδιου του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Διότι γίνονται δύο πόλεμοι, ένας στην Ουκρανία, ένας στη Μέση Ανατολή και ο Γενικός Γραμματέας είναι Ιαπών. Έτσι. Όσον αφορά αυτή τη δήλωση του Ερντογάν, θεωρείτε ότι θεσμικά οι αρχηγοί των δύο κρατών, Ελλάδας και Κύπρου, έκαναν αυτό που έπρεπε για να δηλώσουν το παράνομο και το άτοπο του αιτήματος Ερντογάν, ή μάλλον τι θα έπρεπε να έχουμε κάνει? Από του βήματος των Ηνωμένων Εθνών, ναι. Απάντησα στον Ερντογάν ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό το οποίο αξιώνει, διότι δεν μπορεί η εισβολή και το προϊόν της εισβολής, δηλαδή το ψευδοκράτος, να αναγνωριστεί από τον ΟΗΕ. Αυτό ήταν η ρητορία. Στην πράξη όμως υπάρχει το εξής πρόβλημα. Ότι οι αμφότεροι υποστήριξαν τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία ως λύση. Η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία έχει εφευρεθεί το 1956 από τον Νιχάτ Ερήμ, από τους Τούρκους δηλαδή, σε συνεργασία με τους Βρετανούς, για τη διχοτόμηση της Κύπρου. Δηλαδή τον γεωγραφικό, διοικητικό, πληθυσμιακό διαχωρισμό της Κύπρου. Άρα το 1974 τι ήταν? Ήταν ακριβώς η στιγμή κατά την οποία τα τουρκικά στρατεύματα εισέβαλαν για να πετύχουν το γεωγραφικό, πληθυσμιακό και διοικητικό διαχωρισμό της Κύπρου, ζητώντας ομοσπονδία. Άρα η ομοσπονδία είναι μια μορφή διχοτόμησης, διότι αυτή τη διχοτόμηση επιδίωκαν οι Τούρκοι. Άλλωστε, τις 18 Ιουλίου του 1974, δηλαδή κάποια 24 ώρα πριν την εισβολή της 20 Ιουλίου, ο Μπουλένετζεβίτ, συζητώντας με τους Βρετανούς, είχε θέσει το εξής δίλημμα: η εισβολή ή η ομοσπονδία. Δηλαδή, μπαίνω στην Κύπρο για να δημιουργήσω μια μορφή διχοτόμησης. Τις 12 Αυγούστου του 1974, πριν την έναρξη της δεύτερης εισβολής, είχαμε δύο ομοσπονδιακά σχέδια. Το ένα ήταν του Γκιουνές, που πρόβλεπε πολυπεριφερειακή ομοσπονδία, δηλαδή το 17% που κατήχαν μέχρι εκείνη τη στιγμή οι Τούρκοι να θεωρηθεί ως τουρκοκυπριακό κρατήδιο και να επεκταθεί η έννοια των τουρκικών θυλάκων όπου υπήρχαν στον νότο τουρκοκυπριακοί θύλακες, σε μια έκταση της τάξης του 34%, και η δεύτερη ήταν η καθαρή διζωνική ομοσπονδία δικοινοτική του κυρίου Ντεχτάς, του Μακαρίτου Ντεχτάς, που έλεγε δύο ζώνες απλά. Και οι δύο αυτές λύσεις, προσοχή, απερίφθησαν ως προδοτικές και ως διχοτομικές. Ερώτηση τώρα. Πώς αυτές οι λύσεις, τα είπε ο Γλάφκος Κληρίδης αυτά, δεν μπορούσα να δεχτώ τέτοιες λύσεις, λέει, διότι εκείνη τη στιγμή θα θεωρούνταν προδοτικές και θα θεωρούνταν απαράδεκτες. Τώρα, μετά την εισβολή, αφού επεκτάθηκε η τουρκική κατοχή στο 37%, αυτές οι λύσεις υπό μία μορφή συμβιβασμού, δηλαδή η διχοτόμηση, γίνεται λάβαρο. Και εφόσον η Τουρκία κερδίζει στο Κράς Μοντανά την τουρκική ομοσπονδία των δύο συνιστών των κρατών με πολιτική ισότητα, κάνει ένα βήμα και λέει δύο κράτη με ισότιμη κυριαρχία. Και επειδή η Τουρκία πάει στα δύο κράτη με ισότιμη κυριαρχία, Αθήνα και Λευκοσία ισχυρίζονται ότι τα δύο ισότιμα συνιστώντα κράτη με πολιτική ισότητα είναι καθαγιασμένη λύση. Δεν είναι καθαγιασμένη λύση και το παραδέχεται εκτός των άλλων ο πρόεδρος της Δημοκρατίας όταν λέει ότι η λύση, στο Σίγμα το δήλωσε, δεν θα είναι δίκαιη. Άρα δεν θα είναι δίκαιη η λύση, πώς στεκόμαστε στο βήμα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών Ελλάδα και Κύπρος και μιλούμε για δίκαιο? Πώς όμως μία λύση ή μάλλον μία πρόταση η οποία κάποτε σήμαινε διχοτόμηση καταλήξαμε σήμερα να σημαίνει ένωση? Επανένωση. Η ένωση σήμαινε την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Σωστά, με συγχωρείτε. Δηλαδή πώς έγινε αυτή η διολίσθηση? Διότι αυτό συνέβη ιστορικά, διότι οι Τούρκοι επέβαλαν δια της βίας και της ισχύως τους την Ομοσπονδία και τη διχοτόμηση στην Κύπρο, κατακτώντας το 37%. Άρα είπαν, εάν εσείς θέλετε λύση, τότε θα πρέπει να καθίσετε στο τραπέζι να συζητήσετε για τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, που ήταν στην πραγματικότητα ανεξορία, απέρριψε τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Και υπάρχουν δηλώσεις του το 1975 που έλεγε ότι εάν δεχθούμε τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία είναι ως να δεχόμαστε, θα καταλήξει, λέει, σε δύο κράτη και συνομοσπονδία. Μπορείτε να βρείτε
στον Κακογιάννη τα είπε. Σε τηλεοπτική συνέντευξη. Εδώ έγιναν τα τραγικά λάθη και ενός κακού μοίρια έπονται. Δηλαδή, πιστεύαμε εμείς ότι θα μπορούσε να υπάρξει μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία με επιστροφή εδαφών και προσφύγων. Τελικώς οι Τούρκοι μας έπαιρναν, χρησιμοποίησαν τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία για να μετακινηθούν, εκβιάζοντάς μας στη λογική των δύο συνιστών των κρατών με πολιτική ισότητα, και αφού πέτυχαν την πολιτική ισότητα και τα δύο συνιστών τα κράτη, τώρα μας λένε θέλουμε ισότιμη κυριαρχία και δύο κράτη, και αν είστε φρόνιμοι μπορούμε να δεχτούμε μια συνομοσπονδία. Δηλαδή να είμαστε αφέντες στο βορρά και συναφέντες στο νότο. Πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι δεν αναγνώσαμε σωστά ότι οι Τούρκοι δεν είχαν καλές προθέσεις, όπως και σήμερα. Γιατί? Διότι πρέπει να σας πω ότι η ισότιμη κυριαρχία, ξέρετε πότε τέθη για πρώτη φορά επισήμως? Ετέθη το Φεβρουάριο του 1974 και ο Μακάριος τότε, και σύμπασα η πολιτική ηγεσία, και η δικτατορία τότε και η Κυπριακή κυβέρνηση διάκοψαν τις συνομιλίες διότι ήταν διχοτόμηση. Τι είναι η πολιτική ισότητα την οποία αποδεχόμαστε σήμερα στα δύο συνιστώντα κράτη? Είναι το προηγούμενο βήμα των δύο, είναι το προηγούμενο βήμα της ισότιμης κυριαρχίας, διότι στην πολιτιολογία, όταν αποδέχεσαι πολιτική ισότητα μεταξύ ποιων, όταν αποδέχεσαι το κατάλοιπο εξουσίας, ξέρετε τι είναι το κατάλοιπο εξουσίας? Όσες εξουσίες έχουμε δεχθεί, όσες εξουσίες δεν ανήκουν στην κοινή κυβέρνηση, εάν υπάρχει κοινή κυβέρνηση, τότε ανήκουν στα κρατήδια. Τι σημαίνει αυτό? Κυριαρχικό δικαίωμα παραγωγής δικαίου, πρωτογενές δίκαιο. Τα δεχθήκαμε αυτά. Όταν δεχόμαστε εμείς ότι όσοι Έλληνες επιστρέψουν στα δύο συνιστώντα κράτη της Ομοσπονδίας στο βορρά, επί τη βάση ποσοστώσεων. Γιατί ποσοστώσεων? Διότι οι Τούρκοι πρέπει πάντα να έχουν την πλειοψηφία. Δεν θα έχουν δικαίωμα ψήφου. Σημαίνει ότι δεν θα είναι η πατρίδα μας. Άρα έχουμε ήδη δεχθεί συνομοσπονδιακά στοιχεία στις συγκλήσεις πριν από το κράτος Μοντανά. Άρα όλο αυτό δεν είναι ένα κεραυνός εν αιθρία. Είτε η Ομοσπονδία στην οποία αναφέρονται η Αθήνα και η Λευκοσία με πολιτική ισότητα, είτε η συνομοσπονδία είναι συνώνυμα. Και σας ρωτώ, όταν εγώ ως Έλλην δεν θα δικαιούμαι σε περίπτωση ομοσπονδίας, αυτά έχουν αποφασιστεί, είναι συγκλήσεις, να έχω δικαίωμα ψήφου στο βορρά, πώς θα είναι η πατρίδα μου? Και θα πρέπει να έρθω στο νότο για να ψηφίσω. Ακόμη και αν εφαρμοστεί το κεκτημένο, θα είναι το κεκτημένο που είχε ο Μιλών για 15 χρόνια στο Βέλγιο. Το Βέλγιο δεν ήταν η πατρίδα μου. Μπορούσα να εργάζομαι, μπορούσα το Α, το Β να διακινούμε, αλλά δεν είχα δικαίωμα ψήφου. Πώς θα είναι η πατρίδα μου το τουρκοκυπριακό συνιστόν κράτος, όταν δεν θα έχω δικαίωμα να ψηφίσω? Ακούστε για τη συνέχεια. Έχει σημασία. Δεν θα εφαρμοστεί το ευρωπαϊκό δίκαιο, αλλά το οθωμανικό δίκαιο. Θα υπάρχουν τρεις ηθαγένειες. Η μία θα είναι η κοινή ομοσπονδιακή, η κυπριακή, και θα υπάρχουν άλλες δύο. Η μία θα είναι η ελληνοκυπριακή, των Ελλήνων του ελληνοκυπριακού συνιστόντος κράτους, και η άλλη θα είναι η τουρκοκυπριακή του τουρκοκυπριακού συνιστόντος κράτους. Το δικαίωμα της ψήφου από πού καθορίζεται? Καθορίζεται από την εσωτερική ηθαγένεια. Άρα, στο τουρκοκυπριακό συνιστόν κράτος θα δικαιούνται να ψηφίσουν μόνο όσοι κατέχουν την τουρκοκυπριακή εσωτερική ηθαγένεια. Άρα, εγώ που θα κατέχω την ελληνοκυπριακή εσωτερική ηθαγένεια και θα διαμένω στο βορρά, για να μπορώ να έχω δικαίωμα ψήφου, θα πρέπει να αποταθώ στις τουρκοκυπριακές αρχές για να αποβάλω την ελληνοκυπριακή εσωτερική ηθαγένεια και να αποκτήσω την τουρκοκυπριακή. Δηλαδή, θα πρέπει για να έχω δικαίωμα ψήφου στο βορρά να γίνω από Έλληνας Τούρκος. Δηλαδή, ό,τι ίσχυε επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, είναι αυτό που έλεγε ο Εκλής Σαρής, οσμανική πραγματικότητα. Για να έχεις δικαίωμα ψήφου θα πρέπει να γίνεις από χριστιανός μουσουλμάνος και από Έλληνας Τούρκος. Άρα, δεν είναι το ευρωπαϊκό δίκαιο που θα εφαρμοστεί. Θα εφαρμοστεί ένα πρωτογενές δίκαιο στην Ευρώπη τοπικό, στο οποίο θα κυριαρχεί το Οθωμανικό δίκαιο και οι αρχές του πολέμου. Ακούμε συνεχώς τον τελευταίο καιρό για επανέναρξη των συνομιλιών για το Κυπριακό και το ρόλο του ΟΗΕ. Από δικής μας πλευράς, για την Ελλάδα και την Κύπρο, ο στόχος αυτών των
συνομιλιών, ο απότερος στόχος ποιος είναι, ώστε να ξέρουμε αν είναι επιτυχημένες ή όχι? Αυτά που σας έχω εξηγήσει. Αυτά τα έχουμε δεχτεί, είναι συγκλήσεις. Αυτά που σας έχω εξηγήσει είναι συγκλήσεις. Προσέξτε. Δηλαδή, πότε θα θεωρήσουμε ότι οι συνομιλίες μας με τους Τούρκους έχουν πετύχει για το Κυπριακό? Οι συνομιλίες αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είναι... αυτή τη στιγμή, αν ξαναρχίσουν οι συνομιλίες, οδηγούν σε ένα σχέδιο που θα είναι το ίδιο ή χειρότερο από το σχέδιο Ανάν. Δηλαδή, τι λένε... Συνεπώς, οι συνομιλίες είναι ο σκοπός αυτός καθεαυτός? Είναι ένα ωραίο περιτύλιγμα. Ξέρετε, αρεσκόμαστε όλοι στην έννοια λύση. Αυτή δεν είναι λύση. Είναι διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, του ενιαίου κράτους και η αντικατάστασή του από δύο συνιστώντα κράτη που προέκυψαν από την εισβολή και την κατοχή. Διότι στο βορρά κατά 82 και πλέον τις 100 οι περιουσίες ανήκουν στους Έλληνες. Ο πληθυσμός ο πραγματικός, ο γηγενής πληθυσμός, είναι κατά 82% και πλέον Έλληνες. Αυτά δεν θα ισχύουν πλέον. Άρα τι θα ισχύει? Αυτό το δίκαιο που επέβαλαν τα όπλα των Τούρκων. Δεν θα έχουμε πλειοψηφία στο βορρά, ούτε στο θέμα του πληθυσμού, αλλά ούτε θεσμικά πουθενά. Άρα θα είναι μια έμμεση αναγνώριση του ψευδοκράτους, το οποίο θα γίνει συνεταιρικό κρατήδιο με τις ελεύθερες περιοχές σήμερα του Νότου. Κατά τη δική σας αντίληψη, συνεπώς, ποιος είναι ο στόχος που θα έπρεπε να έχουν αυτές οι συνομιλίες? Ο στόχος που θα έπρεπε να είναι, θα έπρεπε αυτό που υπάρχει διεθνώς αναγνωρισμένο και γι' αυτό ενταχθήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το ενιαίο κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας που τελεί υποκατοχή. Αυτό λέει το πρωτόκολλο 10 της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό λέει ο ΟΗΕ. Άρα, το δίλημμα είναι ή αποδέχεσαι τους τουρκικούς όρους. Μέχρι στιγμής η Ομοσπονδία γιατί αποδείχθηκε ουτοπία? Διότι δεν δεχθήκαμε όλους τους τουρκικούς όρους υποταγής. Άρα, για να γίνει η Ομοσπονδία ρεαλισμός, πράξη δηλαδή, θα πρέπει να δεχτούμε όλους τους τουρκικούς όρους. Δηλαδή τον πλήρη εξευτελισμό, την πλήρη ταπείνωση. Το δίκαιο λέει κάτι άλλο. Λέει ότι υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία και ότι αυτή είναι κράτος μέλος του ΟΗΕ, υποκατοχή. Λέει ότι εντάχθηκε με βάση το πρωτόκολλο 10 και λέει κάτι άλλο. Ότι για να προχωρήσει η Τουρκία στη διαδικασία της ένταξης της, πρέπει να αναγνωρίσει το ενιαίο κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή, όπως ήταν η Κυπριακή Δημοκρατία. Επειδή εμείς αυτό το κεκτημένο το έχουμε βάλει στο ράφι, τι έρχεται η Τουρκία και μας λέει? Για να πάω εγώ σε συνομιλίες, όχι μόνο δεν αναγνωρίζω την Κυπριακή Δημοκρατία, όπως λέει το κεκτημένο, η Ευρώπη. Είμαστε ή δεν είμαστε ευρωπαϊστές? Δεν μπήκαμε στην Ευρώπη για το δίκαιο. Λέει η Τουρκία, θα αναγνωρίσετε εσείς το ψευδοκράτος. Γιατί το λέει η Τουρκία αυτό? Διότι λέει εγώ είμαι ισχυρός. Και εφόσον είμαι ισχυρός, ούτε η Κύπρος μπορεί να με ενοχλήσει, ούτε η Ελλάδα μπορεί να με ενοχλήσει, ούτε η Ευρώπη μπορεί να με ενοχλήσει. Διότι η Κύπρος και η Ελλάδα σε αυτή τη συγκυρία δεν έχουν ταυτίσει το κυπριακό πρόβλημα με το ουκρανικό. Προλογίζεται το επόμενο ερώτημά μου. Με τη στάση που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση στο ρωσο-ουκρανικό. Δηλαδή κάθετα αντίθετη στην εισβολή μιας χώρας στα εδάφη μιας άλλης χώρας. Και όντας και η Ελλάδα και η Κύπρος, αλλά όχι η Τουρκία, κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορούν οι δύο χώρες του ελληνισμού με κάποιο τρόπο να αξιοποιήσουν ή να ενεργοποιήσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση για τη δίκαιη λύση του κυπριακού ζητήματος? Ακούτε τώρα. Εδώ υπάρχει κάτι σχιζοφρενικό. Ελλάδα και Κύπρος στέλνουν όπλα στην Ουκρανία για να αμυνθεί της Ρωσίας. Η Ευρώπη στέλνει όπλα στην Ουκρανία που δεν είναι κράτος μέλος για να αμυνθεί της Ρωσίας. Η Κύπρος είναι έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υποκατοχή 40.000 στρατού με έτοιμα τα τουρκικά κανόνια να βάλουν βλήματα και να χτυπήσουν εδάφη της Κυπριακής Δημοκρατίας, και δεν έχουμε ζητήσει επισήμως ως ελληνική δημοκρατία και Κυπριακή Δημοκρατία πρώτον άρση στρατιωτικού υλικού, εμπάρκο δηλαδή, επιβολή εμπάρκο σε βάρος της Τουρκίας, ενώ υπάρχει κατοχή στην Κύπρο στρατιωτικού υλικού. 2. Δεν έχουμε αξιώσει το αυτονόητο. Εφόσον η Τουρκία, εφόσον ζητούμε την αποκατάσταση της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας, γιατί δεν ζητούν την αποκατάσταση της εδαφικής ακεραιότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας στο πλαίσιο
του ενιαίου κράτους και θέλουν την νομιμοποίηση των τετελεσμένων της εισβολής μέσα από την Ομοσπονδία, δηλαδή τη μετατροπή του ψευδοκράτους σε ισότιμο συνιστόν κράτος. Τέταρτο, έχουμε ζητήσει από τους Ευρωπαίους να μας στείλουν στρατιωτικό υλικό στην Κύπρο προκειμένου να έχουμε επαρκή αποτρεπτική απειλή, δηλαδή να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία εάν τολμήσει να μας επιτεθεί. Άρα ήταν μια κλασική ευκαιρία ακριβώς για να τεθούν αυτά τα ζητήματα κάτω από το άρθρο 51 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Τελούμε ένα μήνυ. Δεύτερο, θα έπρεπε στο Συμβούλιο Αρχηγών Κρατών και Κυβερνήσεων να ενταχθεί μία ρήτρα ενεργοποίησης του 42-7 η συν περίπτωση Τουρκία επιτεθεί στην Κύπρο ή στην Ελλάδα. Το 42-7 λέει ότι εάν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεχθεί στρατιωτική επίθεση από άλλο κράτος μέλος, τότε αυτόματα τα κράτη-μέλη δίνανται και υποχρεούνται να βοηθήσουν στρατιωτικά το κράτος μέλος που δέχεται επίθεση. Η Κύπρος δέχεται επίθεση από το 1974. Άρα, αυτό θα ήταν μια αποτρεπτική κίνηση έναντι της Τουρκίας, η οποία θα έλεγε ότι εάν τολμήσετε να επιτεθείτε ξανά στην Κύπρο, θα έχετε αντιμέτωπη ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κράτη-μέλη της. Το ίδιο για την Ελλάδα. Αυτό δεν είναι οτοπία. Ξέρετε γιατί? Διότι λίγαν προσφάτως, όταν μας απείλησαν οι Χισπολάχ, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είπε ότι θα ενεργοποιήσει για τη Χισπολάχ το 42-7. Ωραία. Αφού θα το ενεργοποιήσει για την Τουρκία, γιατί δεν το ενεργοποιεί, γιατί δεν ζητούμε να ενεργοποιηθεί για τη Χισπολάχ, γιατί δεν ζητούμε να ενεργοποιηθεί και για την Τουρκία? Άρα υπάρχουν μηχανισμοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς να κάνουμε πόλεμο, που μπορούν να βοηθήσουν ακριβώς στην αλλαγή κλίματος, δηλαδή στη δημιουργία συνθηκών ασφάλειας. Σας πω ακόμα κάτι. Τη λεγόμενη στρατηγική πυξίδα. Η λεγόμενη στρατηγική πυξίδα έχει αποφασιστεί την επομένη του πολέμου στην Ουκρανία. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο της στρατηγικής πυξίδας, δηλαδή του συστήματος ασφαλείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ένα τμήμα είναι η Ανατολική Μεσόγειος, στην οποία υπάρχουν δύο κράτη. Το ένα κράτος είναι η Κυπριακή Δημοκρατία και το άλλο κράτος είναι η Ελλάδα. Γιατί δεν έχουν αναλάβει πρωτοβουλία Ελλάδα και Κύπρος για την υλοποίηση της στρατηγικής πυξίδας, στην οποία μπορούν να κουμπώσουν και κράτη της περιοχής, ακόμη και αυτή η Τουρκία, πότε? Εφόσον αποχωρήσει ο στρατός της από την Κύπρο. Συνεπώς, έτσι αποκτάς ερίσματα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο πολιτικός σου λόγος είναι ανάλογος της πολιτικής σου δυνότητας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνεπώς, επειδή με ρωτήσατε για τη λύση, ο ένας πυλώνας είναι ο πυλώνας του δικαίου. Και επαναλαμβάνω, το πρωτόκολλο 10, η αντιδήλωση της 21ης Σεπτεμβρίου για αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας, η αλλαγή των ισοζυγίων δυνάμεων μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν θέλετε, και μέσω του ΝΑΤΟ. Και το τρίτο είναι το πολιτιακό. Πώς μπορεί να απειληθεί το πολιτιακό, εφόσον η Κύπρος είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως ενιαίο κράτος? Θα μπορούσε να χωριστεί σε 6 ζώνες ως ενιαίο κράτος. Οι 2 ζώνες σε τοπική αυτοδιοίκηση να ελέγχονται από τους Τουρκοκύπριους και οι υπόλοιπες 4 από τους Ελληνοκυπρίους. Με πλήρη όμως επιστροφή και πλήρη δικαιώματα των Ελληνοκυπρίων, απλώς στις 2 ζώνες, όχι κρατήδια, ζώνες, θα μπορούν οι Τουρκοκύπροι να εκλέγουν τους βουλευτές που δικαιούνται στη Βουλή, δηλαδή να είναι περισσότεροι από τους Ελληνοκύπριους. Εάν υπάρχουν οποιοδήποτε που θέλουν να επιστρέψουν, θα δούμε τι θα συμβεί. Άρα, υποστηρίζω ένα ενιαίο κράτος στην Κυπριακή Δημοκρατία με αναθεωρήσεις συνταγματικές που θα είναι όλες συμβατές με το κεκτημένο, τις αρχές του δικαίου, και ταυτοχρόνως υποστηρίζω one man, one vote. Ένας άνθρωπος, μία ψήφος. Παραμένοντας στο θέμα του πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εφόσον τώρα και ειδικά μετά την έκθεση Ντράγκη μιλάμε για ενιαία αμυντική βιομηχανία, για παραγωγή αμυντικού εξοπλισμού μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εφόσον αποτελεί το νοτιοανατολικό άκρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είπατε, η Ελλάδα και η Κύπρος. Η έννοια του ενιαίου αμυντικού δόγματος, είτε κατ' όνομα, είτε στην πράξη, θα μπορούσε να αξιοποιηθεί σε αυτές τις συνθήκες, με αυτός το έχουμε ήδη πει, δηλαδή στο πλαίσιο της στρατηγικής πυξίδας ήταν κλασική ευκαιρία. Στο πλαίσιο της στρατηγικής πυξίδας
Δηλαδή το ενιαίο αμυντικό δόγμα, είπα κάτι προηγουμένως, να τεθεί, να ονομαστεί το τμήμα της στρατηγικής πυξίδας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωραίο μπραντ. Έτσι. Δηλαδή, αντί να το ονομάσουμε ενιαίο αμυντικό δόγμα, εμείς το ονομάζουμε η στρατηγική πυξίδα στην Ανατολική Μεσόγειο. Και επειδή αρέσκονται τόσο Αθήνα όσο και η Λευκοσία να λένε ότι δεν είμαστε μόνοι εδώ στην περιοχή, υπάρχει η Αίγυπτος, υπάρχει το Ισραήλ, υπάρχει η Ορδανία, με τις οποίες γίνονται τριμερείς συνεργασίες χωριστές. Ωραία. Αυτή η στρατηγική πυξίδα, δηλαδή αυτός ο άξονας, μπορεί να διευρυθεί. Εφόσον στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και μάλιστα θα ήταν ικανοποιημένο και το ΝΑΤΟ υπό την εξής έννοια, διότι η Ελλάδα είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ και ως γνωστό η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι θεσμικά συνδεδεμένη μαζί με το ΝΑΤΟ. Αυτό είναι τα άρθρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης των Συνθηκών, είναι σαφέστατα περί τούτου. Άρα, μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί στη στρατηγική πυξίδα να αναβιώσει το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου για να δημιουργηθεί ένα υποσύστημα ασφαλείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ταυτόχρονα θα έχει την εύνοια και του ΝΑΤΟ και στο οποίο θα συμμετάσχουν και άλλες χώρες στην Ανατολική Μεσόγειο, αποκόπτοντας έτσι τα όνειρα της Τουρκίας περί της γαλάζιας πατρίδας. Μιλώντας για Νοτιοανατολική Μεσόγειο και Ευρώπη, πάμε στο θέμα του Great Sea Interconnector, τη διασύνδεση Ελλάδας και Κύπρου, η οποία είναι σαφές και ήταν σαφές εξ αρχής ότι είναι επωφελής και για την Ελλάδα και για την Κύπρο, ειδικά γεωπολιτικά αλλά και οικονομικά. Με αυτό το δεδομένο, πώς εξηγείτε εσείς την καθυστέρηση με τις πρόσφατες προστριβές, αν θέλετε να το πούμε, ή τις πρόσφατες συζητήσεις οι οποίες έθεσαν σε κίνδυνο την ίδια την υλοποίηση του έργου? Εξ αρχής είχα πάρει μια θέση, λόγω των όσων γίνονται. Καθαρό ρεύμα, ηλεκτρικό ρεύμα, χωρίς βρώμικο φέση. Δηλαδή, ότι το όλο έργο θα πρέπει να ήταν καθαρό, χωρίς φέση δηλαδή, χωρίς να μας φεσώνουν. Δηλαδή, χωρίς οποιασδήποτε παρατυπίες που τελικώς θα οδηγούσαν το έργο σε κατάρρευση. Από τη στιγμή που οι δύο ηγεσίες μας διαβεβαιώνουν ότι οποιασδήποτε διαφορές τους έληξαν, τώρα πάμε στο επόμενο σκέλος. Το επόμενο σκέλος είναι το θέμα της ασφάλειας. Διότι στη συμφωνία υπάρχει μια ρήτρα που αναφέρεται σε γεωπολιτικό ρίσκο, κίνδυνο. Και αυτό πλέον, η κάλυψη του κινδύνου αυτού, κατ' ελάχιστον 500 εκατομμυρία, είναι 50-50. Ποιος είναι αυτός ο κίνδυνος, ο γεωπολιτικός? Σαφέστατα είναι η Τουρκία. Γιατί είναι η Τουρκία? Διότι αν έχετε παρακολουθήσει τι έχει πει ο Ταγίπ Ερντογάν από του βήματος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, είπε μεταξύ άλλων ότι έχω καθορίσει την υφαλοκρηπίδα στα δυτικά της Κύπρου. Και η υφαλοκρηπίδα είναι ύψοφάκτο, δηλαδή είναι η προέκταση της ξηράς προς τη θάλασσα. Διότι δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία. Ο interconnector, το καλώδιο δηλαδή, ποντίζεται περνώντας μέσα από την τουρκική υφαλοκρηπίδα. Βεβαίως, με βάση το διεθνές δίκαιο, η Τουρκία δεν δικαιούται να ασκήσει βέτο στην πόντιση του καλωδίου. Δικαιούται όμως, επειδή θεωρεί ότι είναι ειδικό κυριαρχικό της δικαίωμα, να ζητήσουμε άδεια για την πόντιση του καλωδίου. Και αν δεν ζητήσουμε, να φέρει στόλο. Το ερώτημα είναι, αποτρέπεται κάτι τέτοιο ή όχι? Εφόσον η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ένα γεωπολιτικό εκτόπισμα πολύ μεγαλύτερο σε σχέση με την Ελλάδα και την Κύπρο, θα μπορούσε να είναι η ασφάλεια για αυτόν τον μη ρητό γεωπολιτικό κίνδυνο? Θα τα πάρουμε από την αρχή. Το πρώτο που μπορεί να γίνει είναι με τους συμμετέχοντες σε αυτό το έργο, δηλαδή των μετόχων. Θα πρέπει να βρούμε χώρες και εταιρείες οι οποίες να επενδύσουν. Ορθώς γίνεται μια κίνηση προς τη Σαουδική Αραβία και σε άλλες χώρες, διότι όσες περισσότερες χώρες επενδύσουν, τόσο μεγαλύτερη θα είναι η οικονομική αποτροπή. Δηλαδή δεν θα διακυβεύονται μόνο τα συμφέροντα Κύπρου-Ελλάδος, αλλά και άλλων χωρών που θα επενδύσουν. Άρα θα βρει απέναντι της η Τουρκία και αυτές τις χώρες που επένδυσαν. Τρίτο, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ήδη επενδύσει στο έργο, δηλαδή έχει εγκρίνει το έργο ως δικό της, όπως το ονομάσει ευρωπαϊκό έργο, διότι ένα απομονωμένο κράτος, η Κύπρος, συνδέεται ενεργειακά με την υπόλοιπη Ευρώπη. Εφόσον η κυρία Φόντερ Λάιν έχει ορίσει ειδικό επίτροπο για τα θέματα άμυνας, που δεν υπήρχε προηγουμένως, σημαίνει ότι θέλει να αναβαθμίσει τον ρόλο της Ευρώπης. Και εφόσον η Ευρώπη θέλει να είναι σταθεροποιητικός παράγοντας
Και εφόσον το έργο είναι ευρωπαϊκό, λογικό είναι σε πρώτο βήμα η Ευρωπαϊκή Ένωση να καλέσει την Τουρκία και να της εξηγήσει ότι θα πρέπει να αποφύγει τις οποιασδήποτε ενέργειες σε βάρος του συγκεκριμένου έργου. Διότι είναι ευρωπαϊκό, άρα στρέφονται τα συμφέροντα σε βάρος της Τουρκίας, σε βάρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ολόκληρης. Δεύτερον, θα πρέπει να συμβεί αυτό που έχουμε ήδη πει, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση ούτως ή άλλως, για να είναι καλυμμένη, θα πρέπει να εκδώσει μια παράγραφο σε κάποια από τα συμπεράσματά της, στην οποία να αναφέρει ότι οποιαδήποτε επίθεση σε βάρος κράτους μέλους είναι επίθεση σε βάρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα πλέον αυτό είναι και θεσμικά κατοχυρωμένο. Άρα η Τουρκία παίρνει το μήνυμα. Και το τρίτο είναι ότι θα πρέπει να αποφασιστεί από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης εάν θα διαδραματίσει ρόλο σταθεροποιητικό στην περιοχή και ενδεχομένως αυτό να είναι ένα crash test. Δηλαδή, να είναι έτοιμη η Ευρωπαϊκή Ένωση κατόπιν συνεννόησης, κυρίως με την Ελλάδα, η οποία δεν θέτει στόλο, διότι η Κύπρος δεν θέτει, να παρακολουθεί, εάν κρίνει ότι υπάρχει κίνδυνος για το έργο, όχι μόνο με πλοία πολεμικά της Ελλάδος, αλλά με πλοία των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που για παράδειγμα συμμετέχουν στη UNIFIL. Άρα, έχουμε αυτές τις πολιτικές αποτρεπτικές, όπως τις έχουμε αναλύσει, οι οποίες μακάρι, λέω, μακάρι, αυτές να γίνουν πράξη από την Αθήνα και τη Λευκοσία, να μην υπάρξει οποιαδήποτε ολιγορία και να δεχθούμε μια νέα ήττα ντροπιαστική από την Τουρκία με μια νέα κρίση που θα απαγορεύει τον Interconnector και θα μας βάζει να πληρώσουμε και θα μας εξευτελίσει. Αυτό που έχουμε συνηθίσει ιστορικά από την Τουρκία είναι όχι τόσο η μάχη όσο η πολιορκία. Δηλαδή αφήνουν τη φθορά του χρόνου να λειτουργήσει ενάντια του αντιπάλου τους και να δρέψουν τους καρπούς. Δεδομένου ότι φέτος έχουμε μισό αιώνα από τον Ατήλα. Είναι μια παράμετρος που πρέπει να έχουμε υπόψη μας αυτό για το μέλλον. Θα σας πω, το χειρότερο είναι να υπογράψεις μια κακή λύση. Δηλαδή, εάν υπογράψουμε μια διχοτομική λύση ομοσπονδιακή, συνομοσπονδιακή, τουρκικής προέλευσης, τα δεδελεσμένα της εισβολής, θα διαλυθεί η Κυπριακή Δημοκρατία. Τι σημαίνει αυτό? Όλα τα δικαιώματά μας θα αλλάξουν. Οι ΑΟΣ θα αλλάξουν. Τα πάντα θα αλλάξουν αν δεν προαποφασιστούν. Και η Τουρκία τι λέει? Ότι για παράδειγμα τα θέματα της ΑΟΣ, της υφαλοκρηπίδας, ειδικά της ΑΟΣ, θα μείνουν μετά. Και μοιράζει την ΑΟΣ μας σε διάφορες άλλες χώρες, από την Αίγυπτο μέχρι το Ισραήλ. Άρα σημαίνει ότι 50 χρόνια μετά έχει αποτύχει η πολιτική της Ομοσπονδίας. Γιατί? Διότι είχε χρησιμοποιηθεί για να φτάσουμε στο επόμενο βήμα, δηλαδή στα καθαρά δύο κράτη, και από τα δύο κράτη οι Τούρκοι μας λένε ότι θέλουμε ολόκληρη την Κύπρο. Και αυτό θα το πετύχουν είτε με Ομοσπονδία είτε με Συνομοσπονδία, μέσω νέων ρευμάτων πληθυσμιακών που θα φέρουν στο βορρά, στους οποίους δεν θα μπορούμε να ελέγξουμε. Άρα, εμείς θα πρέπει να διαφυλάξουμε ως κόριο φθαλμού την Κυπριακή Δημοκρατία, θα πρέπει να τονίζουμε την κατοχή, δεν θα πρέπει να δεχόμαστε τον επικισμό, δηλαδή η προβολή του δικαίου, διότι οι έπικοι και τα προϊόντα τους, οι κατιόντες τους δηλαδή, τα παιδιά τους και τα αγγόνια τους, με βάση το διεθνές δίκαιο, δεν είναι νόμιμοι κάτοικοι. Θα σας αναφέρω και γιατί. Η δική μου γη, γιατί απαγορεύεται να πάνε στο σπίτι της μάνας τους και να έχουν δικαιώματα? Διότι είναι θύματα της εισβολής και της κατοχής. Ωραία. Γιατί ο έπικος ο Τούρκος να λέγεται ότι έχει δικαίωμα, διότι γεννήθηκε ως αποτέλεσμα της εισβολής και της κατοχής? Δηλαδή, αν δεν υπήρχε εισβολή και κατοχή παρανομία, ο έπικος δεν θα ήταν εκεί και οι γη μου θα απολάμβαναν την περιουσία της μάνας τους. Άρα, ή παραμένουμε σε αρχές δικαίου, ή θα είμαστε το πρότυπο ανά το παγκόσμιο, που ο πόλεμος και η παρανομία θα μεταφραστεί σε δίκαιο πρωτογενές. Θεωρείτε ότι η Ελλάδα και η Κύπρος έχουν συναίσθηση της σημασίας το ένα κράτος για το άλλο ως συστατικά μιας ολότητας? Δηλαδή, οι πολίτες της Ελλάδος έχουν συναίσθηση της σημασίας της Κύπρου στη ζωή τους και αντίστοιχα στην Κύπρο της Ελλάδας μπορεί να εννοηθεί το ένα χωρίς το άλλο? Θα σας πω το εξής. Ότι εάν δεν είμαστε, αν είχαμε τρομερά ισχυρή ελληνική συνείδηση οι Κύπροι, μετά ειδικώς το 1974 και όσα έγιναν, δεν θα θέλαμε να είμαστε Έλληνες.
Παρόλα αυτά, στην Κύπρο ανθεί ένας ελληνισμός, ο ίδιος, αν όχι και καλύτερος, σε διάφορους τομείς, από τον κυρίως Κορμό. Έτσι. Συνεπώς, αυτό που δεν έχει γίνει αντιληπτό, δεν θέλουν να κατανοήσουν, για διάφορους λόγους, Αθήνα και Λευκοσία διαχρονικά, είναι αυτό που ονομάζουμε σύζευξη αυτού του χώρου. Μην το δείτε συναισθηματικά. Θέλω να μου εξηγήσετε γιατί οι Ρώσοι, οι Αμερικανοί και άλλοι έχουν εμπορικά και οικονομικά συμφέροντα στην Κύπρο προς τη Μέση Ανατολή, τεράστιες εταιρείες, τεράστια συμφέροντα. Και είναι σε δεύτερη ή τρίτη μοίρα τα ελληνικά συμφέροντα. Πώς δηλαδή το ελληνικό κράτος έχει επενδύσει στην Κύπρο, όχι συναισθηματικά, ως πνεύμονα προς τη Μέση Ανατολή. Κύπρος είναι ένα πέρασμα μέσω του Σουέζ προς την Ασία. Γειτνιάζουμε με αφρικανικές χώρες γενικώς. Είμαστε ένα σταυροδρόμι το οποίο θέλει η Τουρκία. Δηλαδή, η Τουρκία θέλει να ελέγχει το αβύθιστο αεροπλανοφόρο και η Ελλάδα πάσχει από ένα σύνδρομο της ήττας του 1921 και του 1974 που σχεδόν το θεωρεί μπελά. Και ακριβώς επειδή το θεωρεί μπελά, πάντα το βρίσκει μπροστά του. Διότι δεν το είδε ποτέ από μπελά ως επένδυση. 1 εκατομμύριο Έλληνες. Πώς μπορούν να συνδράμουν ακόμη και σε αυτή την αναβάθμιση ολόκληρου του ελληνικού έθνους. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα εξαφανίσουμε τους Τουρκοκύπριους. Συμβαίνει κάτι άλλο σήμερα. Η Τουρκία θέλει να χρησιμοποιήσει τους Τουρκοκύπριους και τους έπικους για να εξαφανίσει εμάς. Είχατε πει σε μια συνέντευξή σας πριν λίγο καιρό και πείτε μου αν το συγκράτησα σωστά, ότι στην Κύπρο οι πατεράδες μας που σε όριμη ηλικία έζησαν τον Αττήλα έχουν αφήσει από τότε γένια και δεν θα τα κουρέψουν μέχρι την Ένωση. Από την ΕΟΚΑ υπάρχουν, ναι. Σήμερα όμως δεν μιλάμε για ένωση με εκείνη την έννοια. Η Ένωση ενταφιάστηκε στην ουσία. Αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω... Με το πραξικόπημα με την εισβολή του 1974. Αυτό δεν σημαίνει ότι μας πήραν την ελληνική μας ψυχή. Έτσι. Δηλαδή για μας η Ελλάδα δεν είναι ούτε ο Μητσοτάκης, ούτε ο Καραμανλής, ούτε ο Σιμίτης. Όπως λένε οι πιο παλιοί, για μας η Ελλάδα είναι ο Παρθενώνας, είναι ο πολιτισμός. Είναι η συνείδησή μας. Αυτό είναι η Ελλάδα για μας. Τελικά, τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να ορίσουμε ως λύση του Κυπριακού? Το ποθούμενο, το κατά τα φαινόμενα εφικτό, ή θα μπορούσε με κάποιο τρόπο το ποθούμενο να γίνει εφικτό στην πράξη? Στη διπλωματία δεν υπάρχουν εφικτά και ανέφικτα. Η τέχνη της διπλωματίας είναι το εφικτό να καταφέρνεις να το κάνεις, το ανέφικτο να το κάνεις εφικτό και όχι το εφικτό ανέφικτο. Στη συγκεκριμένη ιστορική στιγμή, ο κύριος στόχος μας είναι η διάσωση της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία είναι κράτος μέλος μιας μεγάλης οικογένειας, δηλαδή της Ευρωπαϊκής, στην οποία συμμετέχει και η Ελλάδα. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να σας ευχαριστήσω και σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ και για το χρόνο σας και για τα φώτα σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε μαζί με τους Πανέλληνες. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε συμμετέχοντας και με την εγγραφή σας. Οι οδηγίες γι' αυτό θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, επίσης μπορείτε να κάνετε εγγραφή, να μοιραστείτε το περιεχόμενό μας ή να αφήσετε το σχόλιο σας. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά.